Λοιπόν, είναι πριν από ένα λεπτό μας έφερε η Δεσποινίδα το λογαριασμό και τώρα είμαστε σε αυτή τη φάση τώρα. Εν τω μεταξύ, ο Σάββας δεν πήρε το λογαριασμό και την έδωσε το λογαριασμό του Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης... Δεν βλέπω εγώ. Δεν βλέπει παγωνία. Δεν μπορώ. Δεν βλέπεις που τρέχουν οι υδρότες. Κρύοι υδρότες. Σκέψου να πίνατε κιόλας ρε πάλι. Σκέψου να πίνατε Έκλαψα. Δεν βλέπω ρε. Γράφε μας. Έλα, λέγε. Έλα. Οι μοναδικοί πελάτες. Θα μας διώξουν, έλα. Όχι, αυτοί τώρα ανοίγουνε. Δεν γίνονται. Έλα ρε. Δεν το πιστεύω. Λέγε. Αυτό δεν το πιστεύω. Έλα ρε, γιατί σε κάνεις έτσι. Ξέρεις τι, το είδα στην αρχή ο Σάββας και κάνει ένα... Είχα το γάμο. Αφού σε μας δεν το βλέπει το λογαριασμό, τι... Τελείωνε. Καλά μιλάμε. Δεν το πιστεύω ρε. Ρε, το νερό είναι το νερό. Φαντάσου να πίνε κιόλας. Ναι, σκέψου να πίνες Παναγιώτη. Καλά μιλάμε. 68,10. Δεν μπορούσα να Σάββα. Ξέρεις γιατί όταν με κοίταξε ανάγκασε να χείλει μου. Αυτά όλα καταγράφονται. Έλα, σταμάτα το. Δεν βλέπεις εγώ να δω πως από... Θα μας έδωσε. Έλα Παναγιώτη. Πες το. Πες το ρε Παναγιώτη, πες το. Δεν μπόρεσα να... Έφερε τα ίδια, γιατί είναι μικρός ο λογαριασμός, δεν έφερε τα ίδια, γιατί είναι μικρός. Γιατί γίναμε έτσι. Όχι, όχι, καν. Δεν μπόρεσα, έτσι που με κοίταξε. Θέλεις να πάρεις τέτοιο για την εφορία. Ναι, μαζεύετες. Πρέπει να... Όχι, κράτατε. Εγώ θα πάρω για την καρτούλα. Κράτατε.